Take 1. Φιλμάρω με το κινητό με την πίσω κάμερα. Αυτό θα πάει είτε πάρα πολύ καλά είτε πάρα πολύ λάθος. Μόλις έχω γυρίσει από. Δεν συστήθηκα. Κουκού! Εγώ είμαι η Δήμητρα. Μπορεί να με ξέρει σαν Φράου Δήμητρα. Μπορεί να με ξέρει σαν αυτή την τρελή που τα χορηγούμενη σου με την Αιτζία όταν ανοίγει στο YouTube. Σίγουρα πάντως με έχει ξαναδεί εδώ. Περίπου. Μόλις έχω γυρίσει από τη δουλειά, τρώω μία biohazard πουτίγκα. Γιατί έβαλα το φρονιμίτι μου και δεν μπορώ να φάω τίποτα άλλο πέρα από αλεσμένα μπεμπέ φαγητά. Θα σου εξηγήσω τώρα τι συμβαίνει. Ήθελα να ξεκινήσω YouTube τα τελευταία 2 χρόνια. Αλλά πρώτον, η αναβλητικότητά μου δεν με άφησε ποτέ. Δεύτερον, είχα τόση δουλειά που και να μην είχα αναβλητικότητα πάλι θα προλάβω να το κάνω. Και τρίτον, φοβήθηκα πάρα πολύ ότι δεν θα πήγαινε καλά. Αλλά τώρα δεν φοβάμαι πια γιατί συνειδητοποίησα ότι θέλω να ανοίξω και. Να ανοίξω, ανοιχτό ήτανε. Να ενεργηθεί αυτό το κανάλι, λάθος λέξη. Να ενεργήσει αυτό το κανάλι, όχι. Να ενεργοποιηθεί αυτό το κανάλι, γιατί θα κάνω πράγματα για μένα για να γελάω και να περνάω καλά και να περνάτε και εσείς καλά μαζί μου. Και η αλήθεια είναι ότι έχω ένα χώρο 13 τετραγωνικών που είπα ότι θα το φτιάξω στούντιο. Πάει πάρα πολύ καλά. Έχω περάσει μόνο τεχομονωτικά εδώ και 2 μήνες. Είπα ότι δεν θα περιμένω να φτιάξω το στούντιο γιατί πραγματικά δεν θα το κάνω ποτέ. Οπότε ένα random απόγευμα ανοίγω την κάμερα και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Και βασικά δεν είναι ένα random απόγευμα γιατί είναι η μέρα που θα ξεκινήσω να αλλάζω τα μαλλιά μου. Χαιρετήκατε. I don't care. Αν με έχεις ξαναδεί κάπου θα με έχεις δει με αυτά τα δίχρωμα μαλιά. Πιο ενεργή στο ραδιόφωνο, τα πρώτα μου βήματα στην τηλεόραση, πάρα πολλές χορηγούμενες, πετάχτηκα από εδώ, πετάχτηκα από εκεί. Έφτασα σε ένα σημείο όταν κάποιος θέλει να πει ότι θα έρθει και η Δήμητρα ή θα έρθει και η Φράου. Ποια Φράου? Αυτή με το ασπρόμαυρο μαλλί. Αυτό πάει 5 χρόνια τώρα. Αυτά τα μαλλιά καθιερώθηκαν στην πρώτη καραντίνα και ήρθε η ώρα να αλλάξουν. Για πάντα, δεν ξέρω, θα δείξει. Ασπρόμαυρα μαλλιά, τέλος. Κλείνω την κάμερα και πηγαίνω στον κολλητό μου το Σάμι για να ξεκινήσουμε να αλλάζουμε τα μαλλιά μου. Δεν θα γίνει σε μία μέρα αυτό. Θα πάρει μέρες. Θα σου δείξω. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο στο YouTube! Πρώτο πλάνο outdoors για το βίντεο στο YouTube. Σανέλ! Πού είσαι, κορίτσι μου? Ήρθαμε να πάρουμε bubble tea. Ήρθε η ώρα να αποχαιρετήσουμε τα ασπρόμαυρα μαλλιά για πάντα. Νιώθω ότι το βίντεο θα βγει πάρα πολύ μεγάλο και πάρα πολύ χαοτικό, αλλά δείξτε λίγο έλεος. Είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube και είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Τα παιδιά ξέρουν πόσο ενθουσιασμένη είμαι γι' αυτό και είμαι πολύ ενθουσιασμένη που επιτέλους θα αλλάξω μαλλιά και πάρα πολύ ενθουσιασμένη που θα ξεκινήσω βίντεο στο YouTube. Θέλω να σας πω, όσο αφαιρούμε το μαλλί που ξεκινήσει να βγαίνουν ήδη τα τουπάκια, ότι ο Σάμι ήταν ο άνθρωπος που ξεκίνησε το ασπρόμαυρο μαλλί πάνω μου. Και εγώ θα το τελειώσω. Και εγώ θα το τελειώσω. Καλά εσύ. Πάμε μίλατς. Πάμε μίλατς. Πάμε. Σανέλ. Μπήκω. Είμαι πάρα πολύ ψύχρεμη. Όχι. Αυτό είναι ένα φυσικό μαλλί. Έτσι, μασάζεσαι. Κόψαμε το ραντεβού στη μέση γιατί πονούσα πάρα πολύ. Το δότη είχε γίνει ένα χάλι μαύρο και έχουν περάσει 4 μέρες τώρα, μπορώ και μιλάω κανονικά και αποφασίσαμε ότι επειδή θα αλλάξει το μαλλί, γιατί να μην πειραματιστούμε και να μην βάλουμε λίγο σπρέι κάλυψης λευκής τρίχας με μία ψεύτικη κοτσίδα και να το παίξουμε λαχρινή χωρίς λόγο και έτσι. Είναι μία καινούρια μέρα. Μίλα καλέ. Μιλάω καλέ. Είναι μια καινούργια μέρα. Κάναμε δεκαπάζ στην μαύρη πλέον καστανή πλευρά και τώρα ξεπλένουμε το δεκαπάζ. Oh my god, διεξελίξεις are wild. Μια μέρα δύσκολη. Σάμι. Πρόντο. Τι κάνουμε? Θα έχουμε μαύρα. Αυτό δεν ήθελες, μα φαίνεται. Σου ακούω στο χέρι. Καστανά, εντάξει, όχι μαύρα. Μπορεί και όχι. Μπορεί και ναι. Εγώ καστανά τα κάνω. Εγώ μετά ξέρεις τι θα κάνω. Τα στρίγγι μου καταρρύφει. Είπες τα στρίγγι μου καταήθη. Καταπληκτικό. Έπρεπε να έχω μικρόφωνο γι' αυτό, να το κάνουμε ASMR. Τα στρίγγι μου καταήθη. Περιμένουμε του δεκαπάζ να δράσει. Ώρα για δράση. Το δεκαπάζ θα περάσει. Η ομάδα πύραυλος έτοιμη σαν να στραπεί. Δεν θυμάμαι τι λέει μετά. Νιάου.
Θέλω να σας πω από αυτή την πολύ κολακευτική γωνία ότι στο επόμενο γύρισμα θα έχω επαγγελματικές κάμερες, μικρόφωνα σε ένα πάρα πολύ ωραίο σκηνικό. Και όχι από αυτή τη γωνία που βλέπετε τα ρουθουνάκια μου. Πάντα κάθε φορά που βάφουμε μαλλιά υπάρχει ο άνθρωπος ο οποίος θέλει να βγει το χρώμα υπέροχο και υπάρχω κι εγώ που απλά θέλω να βγω ωραία τα πλάνα. Μα θα βγει πάρα πολύ ωραίο. Περνάω με το χρώμα. Θα σας πω κάτι τώρα που έμαθα και ήθελα να φορώ μικρόφωνο, είναι πιο professional, αλλά αυτό που μου έβαλες τι είναι ρεφλέ. Τώρα μαθαίνουμε πράγματα. Είναι ρεφλέ. Φορώ ρεφλέ, σωστά? Το οποίο τι κάνει? Καλά είμαι εσύ. Καλά είμαι κι εγώ, εσύ πώς είσαι? Αυτό το ρεφλέ λοιπόν ξεκινάει από ένα χρώμα και μέσα σε 20 λεπτά φτάνει στο τελικό του χρώμα που έχει περάσει μέσα από πολλά άλλα χρώματα. Είναι σαν την ψυχολογία μου αυτό το ρεφλέ. Μάλιστα. Εγώ είπα αυτό το ρεφλέ. Μου. Αυτό το ρεφλέ θα το ονομάσουμε το ρεφλέ της Φράου, γιατί περνάει από το 0 στο 100 και κάνει overthinking. Τα νεύρα μου. Αυτό είναι τα νεύρα μου. 0%. Τέλεια. Δεν έχει ενδιάμεση στάση. Είναι το ρεφλέ των νεύρων. Αυτό. Το ρεφλέ των νεύρων και το ρεφλέ του overthinking. Οπότε όταν έρθετε να γίνετε το χρώμα που θα γίνει εγώ που δεν αποκαλύψουμε ακόμα, θα ζητήσετε το ρεφλέ του overthinking ή των νεύρων του Summer. Very mindful, very demure, very mindful και demure μαζί. Τίποτα. Τη μία πονάει το δόντι μου, την άλλη κοιμάμαι όρθια από την δουλειά. Θα πάει πολύ καλά αυτό. Η επαφή έχει περαστεί. Το βίντεο σταματάει εδώ. Περιμένω το κρατάω ανάποδα. Το βίντεο σταματάει εδώ όσον αφορά τη διαδικασία, γιατί θα δεις το αποτέλεσμα σε 3, 2, 1. Αυτό ήταν το πρώτο, κοιτάω το Σάμι, το πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Το επόμενο... Thanks for watching. Τι λένε, κάντε subscribe ή όπως το λέω όλος κάντε σαν μπαντάμπα, πατήστε την καμπάνα, χτυπήστε την καμπάνα, πατήστε ένα like. Αν δεν σας αρέσει πατήστε και ένα dislike, καλοδεχούμενα όλα και να χαμογελάτε. Πάω να χαμογελάσω κι εγώ. Γεια σας.